Ο Κορνέλιος θα μου τα ψάλει όταν το μάθει, σίγουρα. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί. Γιώργος Μάζης, Μάνος Βενιέρης, Μαρία Μπονίκου, Ματίνα Καρά, Βίνα Παπαδοπούλου, Λάζαρος Ανδριώτης. Η εγγραφή του ήχου και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο SPK Video Film Television από τον Γιάννη Βλάχο. Μετάφραση, προσαρμογή διαλόγων, σκηνοθεσία, Δήμητρα Δημητριάδη.